54 άτομα ψηφίσανε. Έλαβον. Φίκυρη 41. Αλίμονος 35. Μανώλης Αλίμονος. Κούτρου, Άντα νομίζω λέγεται, 32. Δημόπουλος Κωνσταντίνος 27. Λίγκρη 24. Κάρβελης 23. Κούτρος ο Αλεξάνδρος 22. Μαούνι Διάννα 22. Αλίμονος Ανδρέας 20. Καλόμαλος 19. Γιανακόπουλος 18. Λούρα 17. Πουλόπουλος 13. Ψηρόπουλος 13. Το θέμα που προκύπτει είναι Κούτρος και Μαούνι. Κλήρωση. Κλήρωση. Ο πιο όμορφος. Τράβα. Κούτρος.